μπαμπά. Και εσείς πώς είσαστε? Καλά, κόρη μου, ευχαριστώ. Σήμερα πήγαμε να δούμε το χώρο για να πάρουμε μέτρα και να υπολογίσουμε πόσο εμπόρευμα μπορούμε να φυλάξουμε. Το μόνο που μένει είναι να απογράψει ο νεαρός Άλεξ σαν εγγυητής. Εντάξει, εκείνος το υποσχέθηκε. Θα τον υπενθυμίσω εγώ, μπαμπάκα. Ξέρεις, σκεφτόμουν ότι τώρα που θα φύγει ο Άλεξ για ταξίδι, μπορεί η Πάολα να μετακομίσει μερικές μέρες εδώ για να μου κάνει παρέα. Μα και βέβαια, αγάπη μου, ευχαρίστως. Δεν χρειάζεται καν να με ρωτάς. Μου το ζήτησε ήδη και ο νεαρός Άλεξ. Απλά φοβάμαι λίγο να σε αφήσω μόνος σου. Μα δεν είμαι κανένα παιδάκι. Και εξάλλου είναι και ο Τσούτσο. Έχει μάθει να φέρεται κάπως καλύτερα. Δεν κάνει πια τρέλες. Σε ευχαριστώ, μπαμπά. Αύριο κιόλας θα στη στείλω. Σίγουρα θα κάνει πάρα πολύ. Γιατί η καημενούλα δεν είναι καθόλου ευτυχισμένη στο σπίτι. Ξέρεις, είναι πολύ λίγο για εκείνη. Είναι αρκετό για οποιονδήποτε. Αλλά ξέρουμε πια πως είναι η Πάολα. Τότε θα τα πούμε αύριο. Σε αγαπώ, μπαμπά. Κι εγώ σε αγαπώ, κόρη μου. Ο Θεός να σε προσέχει. Θα τα πούμε, Παναγίτσα μου. Σε ευχαριστώ που έπεισες τη Μαρία Χωσέ. Το μόνο που σου ζητώ είναι αυτός ο νεαρός ο Ρομπέρτο. Να μην έχει άσχημες προθέσεις με την Πάολά μου. Πάολα, μόλις μίλησα με την αδελφή σου. Χτύπησε στο κινητό σου και απάντησα. Ελπίζω να μην σε ενοχλεί. Και τι, δεν θα βάλετε τηλέφωνο εδώ? Όχι, είναι βέβαια σε μερικές μέρες. Λέει η αδελφή σου πως αφού ο σύζυγός της αφήγε για ταξίδι, θα ήθελε να μετακομίσει στο σπίτι της για να της κάνεις παρέα. Αλήθεια, είναι κάποιο αστείο? Αλήθεια, κόρη μου. Τι χαρά, σε ευχαριστώ, μπαμπά. Σου ζητάω μόνο ένα πράγμα. Μην εμπιστεύεσαι πολύ αυτόν τον νεαρό τον Ρομπέρτο. Όχι βέβαια, μπαμπά. Ο Ρομπέρτο και εγώ είμαστε απλά φίλοι. Στο ορκίζομαι. Πώς είσαι, γέ μου? Γεια σου, μητέρα. Καλά, πώς είσαι? Θες να φάμε μαζί εδώ στην τραπεζαρία? Αχ, μητέρα, συγγνώμη, αλλά αφού είναι η τελευταία νύχτα που θα περάσω εδώ, δεν ξέρω, θα προτιμούσα να μείνω μόνος με τη Μαρία Χωσέ για λίγο. Αν δεν σε πειράζει, δηλαδή. Και βέβαια όχι. Αγάπη μου. Αγάπη μου, κι εγώ σε αγαπώ. Τι όμορφη έκπληξη. Χαίρομαι που σου άρεσε. Μίλησα με τον πατέρα μου και του είπα ότι θα ήθελα να επιστρέψει η Πάολα για να μου κάνει παρέα τώρα που εσύ δεν θα είσαι εδώ. Χαίρομαι. Μου είπε επίσης και ότι του υποσχέθηκες ότι θα είσαι εγγυητής για το χώρο. Αλλά όχι, ναι, και βέβαια θέλω. Και μάλιστα πες το αύριο να έρθει ο Τσούτσο για να μου φέρει το συμβόλαιο. Ευχαριστώ. Σου έλειψα? Ναι, μου λείπεις ήδη. Ουρανέ μου, δεν θέλω να υποφέρεις. Όχι, δεν υποφέρω. Απλά... Το σκεφτόμουν την αλήθεια. Ότι η εταιρεία είναι πολύ σημαντική για μένα και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά εσύ είσαι αυτό που θέλω περισσότερο στη ζωή μου, ουρανέ μου, πάνω από όλα τα πράγματα. Και πήρα μια απόφαση. Ποια? Αύριο θα μιλήσω με τον δικαστή για να πει στο δικαστή της πόλης του Μεξικού ότι δεν θα πάρουμε διαζύγιο. Δεν με νοιάζει, αν μείνει ο Μπρούνο και με την επιχείρηση και με το Ραφέλ, δεν με ενδιαφέρει. Όχι, αγάπη μου, όχι, αυτό όχι. Όχι, δεν συμφωνώ. Αγάπη μου, τα κάνεις όλα αυτά για μένα και δεν είναι δίκιο να περνάς τόσο άσχημα απλά για να με βοηθήσεις. Το κάνω γιατί σε αγαπώ. Και επειδή μου φαίνεται άδικο ο Μπρούνο να πάρει όλο αυτό που θέλει. Κοίτα όλα όσα έχει κάνει. Έχει προσβάλει με τον πιο σκληρό τρόπο την ίδια του τη μητέρα. Προσπάθησε να σε σκοτώσει. Εμένα μου έστειλε μια τρομερή παγίδα. Κι αν εσύ δεν έχεις πάρει αυστηρά μέτρα εναντίον του, είναι γιατί είσαι καλός.
Εντάξει, μου έδωσε το αίμα του, αλλά ποτέ δεν έπρεπε να σου ζητήσει αυτό. Είναι κακός άνθρωπος, είναι ένας άθλιος και παρόλα αυτά θα βγει κερδισμένος. Όχι, όχι ζωή μου, όχι, δεν θέλω. Μας είμαστε χωρισμένοι, αγάπη μου. Δεν πειράζει, θα αντέξουμε. Εξάλλου θα βρισκόμαστε. Θα έρχεσαι να επισκέπτεσαι τη μητέρα σου και μετά τα βράδια θα μπαίνεις σαν κλέφτης. Αγάπη μου, εσύ ίδια μου είπες κάποια στιγμή ότι το κάνω για τα χρήματα. Έκανα λάθος. Δεν είναι για τα χρήματα. Είναι για τη δικαιοσύνη και για την αξιοπρέπεια. Ο Μπρούνο εκμεταλλεύτηκε τις αδυναμίες σου, την αγάπη σου για μένα και για τον πατέρα μου, αλλά πρέπει να το σταματήσουμε. Και αν αυτό που σκέφτηκες είναι η μόνη λύση, τότε συμφωνώ. Και παρόλο που με πονάει η ψυχή μου, δεν σκέφτομαι να κάνω πίσω. Είσαι σίγουρη, ουρανέ μου? Απολύτως σίγουρη. Από την πρώτη μέρα που σε είδα, κατάλαβα ότι είσαι μια πολύ ξεχωριστή γυναίκα. Ήμουν τρομοκρατημένη. Ναι, το είδα. Και όλα αυτά που μου είπες εκεί ήταν για να με κάνεις να χάσω τον έλεγχό μου. Ήσουν πολύ κακός. Μα μετά ερωτεύτηκα. Σε αγαπώ περισσότερο από όσο φαντάζεσαι. Esta voz que nos habla. Μπρούνο, γεια σου. Γεια σας. Καλησπέρα Σαλδίβαρ. Καλησπέρα κύριε Μπενής. Κύριε Λομπάρδο. Από τώρα και στο εξής θα με λέτε Μπρούνο Λομπάρδο. Κύριε, θέλετε κάτι να πιείτε? Ένα ουίσκι. Αυτό σημαίνει ότι... Ναι. Η εξέταση του DNA βγήκε θετική. Και τώρα είναι επίσημο πια ότι τόσο αδερφή μου Ρακέλος και εγώ είμαστε παιδιά του Αντώνιο Λομπάρδο. Και θέλετε να δημοσιεύσετε τα νέα στην εφημερίδα? Βέβαια. Τώρα πια είναι επίσημο. Και ποιος ήρθε να το κάνει όλο αυτό? Εγώ? Εσύ? Σ' αρέσει? Ναι. Δεν είναι πολύ υπερβολικό? Αγάπη μου, τι είναι αυτά που λες? Είναι πολύ όμορφο. Γιατί το έκανες? Γιατί σε αγαπώ. Γιατί είσαι η ζωή μου. Και παρόλο που δεν το θέλουμε, αυτός είναι ένας αποχαιρετισμός. Και γι' αυτό σήμερα θα είμαι εγώ αυτή που θα σε καθοδηγήσει, που θα σε πάρει από το χέρι. Esta voz que nos habla desde aquí, en el centro del pecho. ¿Qué será esto que me provoca? Y también me ilusiona y me atrapa. Un mandato de Dios que me hizo el favor de ponerte en mi vida. Es sortilegio de amor, es milagro de Dios, un encuentro de almas. ¿Qué será lo que nos hace eternos y además da sentido a la vida? ¿Qué será esto que no hay palabras y además no se ve ni se toca?
expresión de su voz en la forma perfecta. Es sortilegio de amor. ¿Por qué eres tan lindo? No es que sea lindo, mi amor. Es que tú me has hecho así. Mi cielo, quiero darte las gracias. ¿Por qué? Porque yo siempre pensé que en las cosas del amor lo sabía todo. Pensé que lo había visto todo, lo había descubierto todo. Gracias a ti por permitirme disfrutar de tu plática, por dejarme escuchar tu voz, por permitirme observarte, pero sobre todo por dejarme sentirte tan mío, tan mío. Gracias por enseñarme a hacer el amor.